Θέλεις? Πού να πάμε? Πού να πάμε? Πες μου πού να πάμε? Όχι, να μου πεις πού να πάμε. Πού θέλεις να πας? Πού? Μάιλι. Στη Μάιλι θέλεις? Πες μου. Πες μου πού να πάμε. Πες μου, στη Μάιλι. Πες μου, πες μου. Πες μου. Πες μου, πού να πάμε. Στη Μάιλι. Όχι Μάιλι. Ο Μάικ μαθαίνει το Ρίτσι να μιλά τώρα. Τι είναι? Δεν πάμε τώρα. Πού να πάει? Πες μου. Όχι, να μου πεις. Πες μου πού να πάμε. Πού? Δεν άκουσα. Πες μου καλά. Πες μου καλά, πού να πάμε. Πες μου. Εντάξει, να πάμε. Οκ. Θέλει να πάει στη φιλενάδα το Ρίτσι και δεν ξέρει να το πει.